Παίρνεις, Όσο μάλακα. Παίρνεις καλά. Πέφτει ο ήλιος. Από εκεί πήγαινε. Δεν θέλω τώρα να περάσω από μπροστά του. Κάνε άκρη. Αυτό είναι πιο απότομα από αυτό που ανέβηκα εγώ. Αυτό είναι παλαβό, ρε. Κάτσε λίγο. Λάσπη. Αυτό που ανέβηκες ήταν θεόστεγνο. Αυτό έχει λάσπη. Για πάμε να δούμε που είμαστε. Ρε Βασίλη, με τα κινητά. Είναι πολύ δικιά μας φωτογραφική. Μέσα στο αμάξι. Στο κίτρινο σακβαγιάς μέσα. Στο κίτρινο σακβαγιάς. Εγώ έχω 2 μπαταρίες. Να βάλω το τσερόκι. Στο έτσι και ίσως. Σφαίρα. Ας το πίσω χωρίς φρένο, να φύγει! Είναι απότομη πολύ μωρέ. Το θα το σπάσει, είναι πολύ. Πάμε γύρω-γύρω! Μπράβο, ωραίος, μπράβο. Πάμε, δεν πειράζει. Από εκεί να το πάει, δεν το πάει από εκεί. Ωραίο, ωραίο όμως, ωραίο. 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 Πολύ λάσπη. Και αυτό είναι. Πάμε. Ωραίο, ωραίο, πάμε. Πάμε, έλα. Κρίμα.